στην Ελλάδα, που έλεγα και να μην ξανάρθω. Αλλά οι συνάδελφοι εδώ μου λένε ότι γίνεται, έκανες αρκετά διακοπές να επιχειρήσεις. Κατά τη διάρκεια του ταξιδιού μου στην Ελλάδα, και θα το ξαναπώ πάλι, ουδής πληρώνει τα έξοδά μου. Ούτε στην Ελλάδα, ούτε εδώ. Ούτε εισιτήρια, ούτε οτιδήποτε ξοδεύω για να κάνω δημόσιες σχέσεις υπέρ της κοινότητας. Και το θεωρώ λιγάκι άδικο, όχι μονάχα για μένα, αλλά για τον οργανισμό. Να βγαίνουν οι πληροφορίες αυτές έτσι τελείως αφασάνιστα, γιατί δημιουργεί άσχημη εντύπωση για τον οργανισμό. Όταν δημιουργείται η σκέψη ότι βγαίνουν εκλεγμένοι του Διοικητικού Συμβουλίου και χρεώνουν την κοινότητα για να ταξιδεύουν και να διασκεδάζουν. Ένα είναι αυτό. Δύο, είναι άδικο στο άτομό μου, γιατί δεν φτάνει μόνο ότι ξοδεύουμε, αλλά ακούω και από πάνω. Και νομίζω ότι αυτοί που τα δημοσιεύουν ή αυτοί που τα βγάζουν από τα ραδιόφωνα θα πρέπει να είναι λιγάκι πιο προσεκτικοί. Γιατί να σας πω ένα άλλο. Αν είναι να ξοδεύουμε και εσείς θα βγαίνετε και να λέτε ότι μου τα πληρώνει η κοινότητα, να μου τα πληρώσει και να μην έχω και το έξοδο από πάνω. Εντάξει. Λοιπόν, όταν ήμουν στην Ελλάδα έκανα πάλι ένα κύκλο επικοινωνιών και επαφών. Ένα ήταν με το πρέσβη του Καναδά στην Αθήνα, τον κύριο Ρόμπερτ Πεκ, ο οποίος σημειωτέων είναι η τελευταία χρονιά που υπηρετεί στην Ελλάδα. Θα τον μεταθέσουν κάπου αλλού. Είχαμε μια έτσι αρκετά διεξοδική συζήτηση. Είναι γνώστης όλων των θεμάτων εδώ. Επιδίωξα μήπως μπορεί να μεσολαβήσει ξανά στο Ίδρυμα Νίαρχος για τη δημιουργία του γυμνασίου. Δεν ήταν έτοιμος να το κάνει, γιατί ίσως δεν είμαστε κι εμείς έτοιμοι ακόμα να παρουσιάσουμε ένα πιο ολοκληρωμένο σχέδιο. Όταν θα έχουμε ολοκληρώσει την μελέτη, θα επιδιώξω ξανά πάλι να τον ενοχλήσω με τη μεσολάβηση τη δική του, να δούμε πού μπορεί το Ίδρυμα Νίαρχος να μας χρηματοδοτήσει. Στη συνέχεια είχα επικοινωνία με τον κύριο Άδωνη Γεωργιάδη, ο οποίος, όπως ξέρετε, είναι ο νονός του όλου θέματος του χρέους προς το ελληνικό το δημόσιο. Η τελευταία συζήτηση την οποία είχαμε, η οποία ήταν, θα μπορούσα να πω, επικοδομητική και πολύ έτσι ελπιδοφόρα, παρουσιάζεται η τροπολογία, η γνωστή που το έχουμε ήδη συζητήσει, με την πρώτη ευκαιρία που θα παρουσιαστεί ένα νομοσχέδιο του Υπουργείου Οικονομικών. Ίσως θα ήταν και μου είπαν και την περασμένη εβδομάδα, σήμερα δεν είχα ευκαιρία να επικοινωνήσω να δω αν παρουσιάστηκε το νομοσχέδιο, αλλά νομίζω ότι το θέμα έχει μπει στην ευθεία πλέον. Επιπλέον συνάντησα τον πελωτικό πρέσβη της Ελλάδος στο Καναδά, με τον οποίο είχαμε μια συνάντηση περίπου 2 ώρων. Θα έρθει, είναι μερικές διαδικασίες τεχνικής μορφής να διευθετηθούν. Υπολογίζω ότι θα είναι στην έδρα του, στο πόστο του, τον Νοέμβριο, ο οποίος είναι ένας εξαιρετικός διπλωμάτης. Τον είχα συναντήσει και πέρσι, γιατί είναι ώσπου να έρθει στο Καναδά, είναι γενικός διευθυντής για τους απόδημους στο Υπουργείο Εξωτερικών. Είχαμε μια συζήτηση, του ανάλυσα όλα τα θέματα, ήθελε και εκείνος να έχει μια πλήρη ενημέρωση περί του ελληνισμού στο Καναδά και πιο συγκεκριμένα για εδώ στο Μοντρεάλ. Αυτές ήταν οι επικοινωνίες, αυτές ήταν οι επαφές, γιατί δεν είχαμε και άλλα θέματα που να κρεμούσαμε. Και έτσι, παρεπιπτόντως, να σας πω ότι είχα και συνάντηση
συνάντηση με τον πρώην Γενικό Πρόξενο, τον κ. Κακόπουλο, ο οποίος σας στέλνει τους χαιρετισμούς και διατηρεί και εκείνος το ίδιο ενδιαφέρον και από τη δική του πλευρά, όσο μπορεί και όσο το επιτρέπεται, επιδιώκει να είναι συμπαραστάτης στις όλες τις δικές μας προσπάθειες. Αυτά όσον αφορά το ταξίδι μου στην Ελλάδα. Εδώ με την επιστροφή, αν και παρόλο που ήμουν στην Ελλάδα, ήμουν σε συνεχή επικοινωνία με την κοινότητα. Βλέπετε, η σημερινή τεχνολογία το επιτρέπει αυτό. Τα θέματα τα πιο καυτά που μας απασχολούν είναι σίγουρα η επιχορήγηση της μεταφοράς των μαθητών. Η δική μας εκτίμηση είναι ότι το 1/3 της επιχορήγησης που ήταν για αυτή τη χρονιά δεν θα μπορέσουμε να αποφύγουμε περικοπή παρόλη την κινητοποίηση και παρόλες τις πιέσεις και παρόλες τις επαφές και με τον Υπουργό Παιδείας και με τον Υπουργό Οικονομικών και άλλους πολιτικούς και παράγοντες. Η δική μας εκτίμηση είναι ότι αυτή τη χρονιά δεν θα μπορούμε να τα αποφύγουμε. Η σκέψη και προς τα εκεί δηλαδή τροπολογούμεθα είναι το τελευταίο κομμάτι της περικοπής του 40% που επιβλήθηκε πριν από μια εξαετία και ήμασταν στην 7η χρονιά. Μήπως αυτό μπορεί να μετατεθεί για πιο αργότερα και τα άλλα 2/3 της επιχορήγησης που είναι στο πρόγραμμα να μειωθούν, μήπως αντί να γίνονται στη διετία, μήπως μπορούμε να το προτείνουμε πιο εκεί. Το ευτύχημα είναι ότι παρόλο ότι ανακοινώθηκε σαν σκέψη να κοπεί ολοσχερός η επιχορήγηση για τη μεταφορά των μαθητών, οι 2 επόμενες επιχορηγήσεις δεν έχουν ανακοινωθεί ακόμα. Άρα αυτό μας δίνει ελπίδα ότι ίσως να διαφοροποιηθούν. Δυστυχώς είμαστε σε μια περίοδο, και στην Ελλάδα είναι πολύ γνωστός ο όρος αυτός, είμαστε στην περίοδο της λιτότητας, αρχίζουν και γίνονται περικοπές δεξιά και αριστερά. Το πιο ανησυχητικό όμως είναι που συζητήθηκε, όχι ότι έχει πάρθει απόφαση, ούτε έχει γίνει πολιτική της κυβέρνησης, αλλά συζητήθηκε να κοπεί κατά 50% η επιχορήγηση στα ιδιωτικά σχολεία. Είναι και αυτό μέρος της συζήτησης το πού θα εξευρεθούν εκείνα τα κονδύλια για να μπορέσουν να ισοσκελίσουν τον προϋπολογισμό. Όσο τουλάχιστον έχουμε πληροφορηθεί, εμείς έχει γίνει μια έντονη προσπάθεια, όχι μόνο από εμάς, από όλα τα ιδιωτικά σχολεία, να μην γίνει αυτό, δηλαδή να μην ούτε καν να μπει στο τραπέζι για να συζητηθεί. Γράφηκε ένα πολύ εξαιρετικό άρθρο, αν θέλετε, στην εφημερίδα Press, που ο δημοσιογράφος εκεί έχει την απόδειξη ότι αν 50% των μαθητών που σήμερα φοιτούν στην ιδιωτική εκπαίδευση λόγω της περικοπής αυτής αποφασίσουν να πάνε στη δημόσια, όχι μόνο δεν θα έχει οικονομικό όφελος η κυβέρνηση, αλλά θα έχει και πολύ μεγάλο έλλειμμα όσον αφορά το συγκεκριμένο τιμήμα αυτό. Άρα λοιπόν, απλούστατα σας το αναφέρω, για να είμαστε όλοι ενήμεροι ότι γίνονται διάφορες ιδέες, πέφτουν δηλαδή διάφορες ιδέες απάνω στο τραπέζι, από εμάς και οποιοδήποτε άλλος ενδιαφέρεται, και δεν μιλάμε τώρα για την ελληνική παροικία μονάχα, εξαρτάται πώς μπορούμε να προωθήσουμε την ιδέα ότι αυτές οι αλλαγές δεν εξυπηρετούν κανέναν, ούτε και από οικονομικής πλευράς μπορεί να συμπεριληφθεί την κυβέρνηση. Αυτό είναι ένα.
έχουμε μερικά άλλα θέματα, τα οποία εν εξελίξει δεν μπορώ να σας πω, γιατί δεν έχουμε κάτι ολοκληρωμένο. Ξέρω ότι στο μυαλό πάρα πολλών συμπαρίκων και δημοσιογράφων υπάρχει το ερωτηματικό τι έγινε με τη συμφωνία μεταξύ της Εκκλησίας και της κοινότητας. Ο Σεβασμιότατος έλειπε, ήταν εκτός Καναδά, επέστρεψε σήμερα. Αναμένω να έχουμε κάποια επικοινωνία στο άμεσο μέλλον και έτσι λοιπόν θα έχω να σας πω κάτι νεότερο όταν και εγώ θα το ξέρω, γιατί τη στιγμή αυτή δεν γνωρίζω απολύτως τίποτα. Και μια που είμαι όρθιος, κύριε Πρόεδρε, και εν απουσία του Ταμεία, να πω και τα περί των οικονομικών, μια που έπεσε σε μένα πλήρως. Ένα είναι ότι όλες οι κρατήσεις του προσωπικού πληρώνονται κανονικά. Όσον αφορά την αναχρηματοδότηση με τη τράπεζα του Μόντσεα, έχουμε ειδοποιήσει το συμβολιογράφο να είναι έτοιμος για να γίνει το συμβόλαιο της αναχρηματοδότησης. Αυτή τη βδομάδα, όπως μας έχουν ενημερώσει, θα έρθει και η επίσημη πρόταση από την τράπεζα για να ολοκληρωθεί και το θέμα αυτό. Και αυτά είναι τη στιγμή που μπορώ να σας αναφέρω τη στιγμή. Έτσι, σας ευχαριστώ.